και μουστάκι και έβγαινε κάθε βραδάκι και ψάχνε για φαγητό. Έψαχνε να βρει ψωμάκι, μπισκοτάκια και τυράκι, πίτα γύρω και σουβλάκι και κοτόπουλο ψητό. Πως πεινάει, όλα θέλει να τα φάει, μα εκεί που προχωράει συναντάει το λαγό. Γεια σου φίλε λαγουδάκι, θες να πάμε για σουβλάκι? Ξέρω ένα σουβλατζίδικο πιο κάτω στη γωνιά και πετάει στα σκουπίδια πολλά νόστιμα κοτσίδια. Μα ο λαγός του απαντάει, δε μ' αρέσουνε αυτά. Μου αρέσουν οι πατάτες, τα καρότα και οι ντομάτες, μου αρέσουνε τα φρούτα και όλα τα λαχανικά. Έτσι πάει το ποντικάκι, μόνο του για κοψιδάκι, μα εκεί ήταν και μια γάτα και τον κυνηγά. Και όλο τρέχει, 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 μα σε λίγο δεν αντέχει και η γάτα πλησιάζει, έρχεται όλο πιο κοντά. Μα ευτυχώς που ο λαγός ήταν φίλος του καλός, ήρθε να τον βοηθήσει και τρέξε όλο τα φως. Και τον παίρνει αγκαλιά και κρατιέται από παθιά και η γάτα κυνηγάει, μα δεν έχει ελπίδα καμιά. Και όλο τρέχει, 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 μα ο λαγός πολύ αντέχει, γιατί τρώει υγιεινά και γυμνάζεται συχνά. Και μετά οι ποντικοί οργανώσανε γιορτή, τραγουδούσαν και χορεύαν